Και τώρα εγώ ο Αργύρι Γιούρι θα πληγήσω με το δύναμη το μυαλό μου ένα κουτάλι. Το κουτάλι θα λυγίσει μόνο με το μυαλό. Θέλω και εσείς μαζί μου πείτε λέξη λύγησε. Συγκεντρωθείτε, focus όλοι. Focus μαζί μου. Focus. Λύγησε. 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 Focus όλοι μαζί μου. Λύγησε. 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 Συγχαρητήρια, τώρα λύγησε κουτάλι. Με δύναμη μυαλού μου και δικού σας. Ευχαριστώ πολύ.